Να είμαστε σαν απόψε πάντα, καλοκαιράκι δροσερό. Με λίγους φίλους στη βεράντα και φρούτα μες στο παγωτό. Γέλια που φτάνουν ως το δρόμο, σε μια ησυχία μαγική. Να είμαστε σαν απόψε πάντα, που η νύχτα μοιάζει ιδανική. Βάλε πάγο στα ποτήρια και κέρασέ με, στο φεγγάρι ένα χορό, δώσε μας συγχαρητήρια, που δεν είπαμε τον ναι στο χωρισμό. Βάλε πάγο στα ποτήρια και κέρασέ με, στα κρυφά ένα σ' αγαπώ, είναι τα άστρα εκατομμύρια, και τι δύσκολο να βρεις το συνδυασμό. Σαν το κρασί πρώτη σταγόνα, αν θες να δεις, θέλει αγώνα, θέλει ψυχή. Μια δεύτερη ευκαιρία έχω εγώ κι εσύ, τώρα ξανά. Έλα να πιούμε μαζί, βάλε να πιούμε μαζί, θέλω να πιούμε μαζί. Μαμά! Γιατί αν ήψαμε μες στην αλέκα μας? Γιατί να μην σκητάμε. Μαμά! Γιατί αν ήψαμε να μην σκητάμε? Έτσι. Δεν είναι μέσα. Τι εννοείς δεν είναι μέσα? Έφυγε. Τι? Όχι ρε Αναστασία, όχι ρε Αναστασία, όχι. Εντάξει γόρι μου, εντάξει, είναι τίποτα, δεν τα καταφέρουμε. Μην ανησυχείς. Εδώ θα γίνει ο τάφος σου! Και γιατί χτυπούσατε την πόρτα μου? Εμείς χτυπούσαμε την πόρτα της Ρέχα. Α, ναι, χτυπούσαμε. Και φωνάζατε Αναστασία, Αναστασία. Εμείς φωνάζαμε Αναστασία, Αναστασία. Α, ναι, φωνάζαμε. Γιατί φωνάζατε Αναστασία, Αναστασία? Γιατί φωνάζαμε Αναστασία, Αναστασία, ρε Χαραλαμπέ? Πάει πως να είμαι καλά και τ' άλλο δρόμο. Εγώ δεν τα αλλάω, πάει το πάτε που κάνω αυτό. Που να πιω τον καφέ μου και να πάω να ανοίξω το μαχαζί. Και είπα σου, αν έρθει ποτέ η μάνα σου, ξέρεις. Ξέρω. Θα ταράξεις που δάμε. Μπήκα! Σύμπρασας μας το καλαμπούρι! Να κάθεστε όπως τα πιτσουράκια! Δεν κατάλαβε! Μοιράστη μου, ναι, κατάλαβε. Κατάλαβα! Να χαρά κατάλαβα! Μοιράστη μου, η κορώ έρθει για να μάθει. Ήρθε για να μάθω! Να μου να μάθει! Να μου να μάθει! Τόσα χρονιά να μάθε! Περίμενε να έχεις μάθει κι εσύ! Άνοιξε, δώσ' μου την κόρη μου, μωρή τρελή! Έλα σταμάτα ρε Θοδόρα, σταμάτα. Τι να σταματήσω ρε Γιώργη, τι να σταματήσω? Εσένα δηλαδή δεν σε νοιάζει? Έλα ρε παιδί μου, με νοιάζει, αλλά δεν ξέρουμε αν είναι μέσα καν. Καλημέρα, μαμά. Καλημέρα, παπά. Καλημέρα, Άθια! Καλημέρα, Άθιε! Πόσος δά, να μου γίνεται? Καφεδάκι, καφεδάκι. Μαμά! Θεία. Α, καλά. Μάμα, είσαι καλά? Κούλη μου. Τι έγινε, μάμα? Πού είσαστε ρε? Παπά. Βέβαια, μπορείς πίσω σας έβραμε, πατέρ μου, αλλά ακούσαμε φωνές που την Μυριάτη και... Κατάλαβα, έφυγα της. Καταφέρες τα? Ναι, έβρα της DVD να δει. Το πετάει. Δεν αρέσει και να χρησιμοποιώ τις μεθόδους, αλλά ο σκοπός αγιάζει τα μέσα. Μα τι είναι DVD? Right around this time, your baby's circulatory system also forms, and his heart begins to beat. Your baby looks more like a tiny tadpole than a human. He's drawing new teeth. Ευτυχώς που σας ήβρα ρε παιδιά, ευτυχώς διότι δεν πάθω τίποτε από το ποτούτο μου. Γιατί τι έγινε, πάτερ? Τι έγινε? Τι έγινε πατέρα? Άνια μωρέ Σταυράκη, δεν ξέρω πώς να σου το πω. Ποιο? Θέλω να φανείς ψύχρεμος, α. Είναι το πράγμα. Και να είσαι σίγουρος ότι θα το αντιμετωπίσουμε. Πέ μου, πάτερ Θα μου. κάτσουμε κάτω, να σκεφτούμε και θα τα ξανακαταφέρουμε, ρε. Πέ μου, πάτερ μου. Δεν θέλω να ανησυχείς για τίποτα. Πέ μου, πάτερ μου, δεν σπάσες με. Αναστασία.
Και πήγαινε πίσω στο σπίτι της. Τι έχεις, θεία μου? Τίποτε, κόρη μου. Έναν της ώρας. Τίποτα δεν έχει, μια χαρά είναι. Βρε Θοδώρα. Τίποτα δεν έχει. Τι έγινε, μας είδες απότομα και σου κόπηκε το αίμα. Μαμά! Μαμά, τι έχεις, τι έγινε και? Τίποτε, γέ μου. Τίποτε. Άντε, τελείωνε. Πήγαινε, φέρε τα πράγματά σου να φύγουμε. Πριν γίνουμε ρεζίλοι στο χωριό. Μαμά, δεν θα έρθω. Τελείωνε, παιδί μου, και ας τα καμώματα. Μαμά, άκουσες τι σου είπα? Σταυράκι. Σταυράκι, είσαι καλά? Μίλα μαζί μου. Σταυράκι. Μου. Σταυράκι. Είσαι καλά, μου? Πήγαινα. Πήγε. Είδε την ο Ραφαέλο και η Μυριάθη. Μάλιστα. Τώρα, τι κάνουμε τώρα? Τι κάνουμε τώρα, πάτε? Τι κάνουμε τώρα? Τίποτε. Δεν ξέρω. Πήγαινα. Πήγε. Εντάξει μου, για να το κάνει η Αναστασία μας, είσαι τους λόγους της. Δεν έκανε μια παλαβή. Παλαβή, καλό να πω. Πάρε, τι κάνουμε τώρα, πάρε μου? Άφησε το να ξεθυμάνει λίγο και να ηρεμήσει. Τώρα θα αυτοσχεδιάσουμε. Πώς το λαλούν? Μα ποιον? Ενώ πώς τη λαλούν? Είδες, αρκέψαμε καλά. Θα τη ρωτήσουμε πώς τη λαλούν. Ναι, α. Ναι. Το πρώτο βήμα, όπως λαλεί ο δάσκαλος, είναι να την πιάμε κουβέντα. Σωστά. Μα πώς δεν να την πιάμε? Να την κεράσουμε έναν καφέ. Σωστά. Μα πού στον καφέ, ναι? Να πιένουμε με τα νερά της. Ό,τι λαλεί θα λαλούμε ναι και να γίνει η δουλειά μας. Τι τώρα? Ο Ταράκη. Ποιος? Ο Ταράκη, ένικα. Εντάξει ρε, άφησε τον να πάει, να του δώσει λίγο αέρα σπάστε και λέει και να του περάσει. Να ξεδιμάσει λίγο που μέσα του και να μια χαρά. Τι μπορούμε να κάνουμε? Μπορούμε να κάνουμε κάτι άλλο? Μοντώνω. Κι εγώ μαραζόν ρε χαραμπέ μου, κι εγώ μαραζόν, αλλά να του περάσει. Έτσι είναι τα πράγματα, τι μπορούμε να κάνουμε? Το θέμα είναι να βγάλει το όλο που έχει μέσα του και να μπορέσουμε να κάτσουμε κάτω, να συζητήσουμε με το τι θα κάνουμε παρακάτω. Θα το πω. Καταρχάς πρέπει να μείνουμε σοβαροί, να μην μας πάρουν ρεύμα, να μην καρφωθούμε. Ύστερα θα πάτε να έβρεις, να συνάξεις, να πάτε ολόι στο σπίτι, να τον έχεις πιο κοντά και να έχουμε τον έγκαν και τον νου μας, να μην του γυρίσεις να κάνει καμιά πελάρα. Αποκλείεπα, ο Τάρος είναι στο παρό. Ξέρω ότι αποκλείται ο Σταύρος στο παρός, αλλά αν δεν ξέρεις καμιά φορά. Από την πόρτα σαν θα βγω, θα δω τον ήλιο στρογγυλό και με το όμορφο στερνό χαμογελό σου. Αθιά, μαντά μας εσέ, εν καταλαβείς, αφήκω με λόγια σου θέλω να μην είδαμε, δεν θέλω να έρθει μαζί σου, Σολάν.
Μίλησε σου κανένας εσένα, ρε. Εγώ, γιάλα. Εσύ ο Πίγκαλο να μην τα ακούς εσύ τώρα. Ρε Θοδώρα. Έλα, μάζεψε την να φύγουμε και δεν μπορώ να τους βλέπω. Μπαμπά, δεν θα έρθω. Πηγαίνετε, σε παρακαλώ. Και θα τα πούμε άλλη ώρα. Βλέπετε, η θεία δεν είναι καλά. Μια χαρά είναι, κόλπο είναι πάλι. Μαμά, να πεις τι έχεις, τι έγινε. Δέσποινα, τι έγινε. Δεν ξέρω, ήταν μια χαρά, Αλλά. είδαν έναν άνθρωπο στον δρόμο σαν ερχόμασταν. Ποιον. Τον επιδότη του δικαστηρίου, λάλη. Ωραία. Τέλεια. Μια χαρά. Πάμε, Γιώργη μου. Πάμε, Γιώργη μου, εμείς. Και εσύ, Αναστασία μου, θα έρθεις μετά, κορίτσι μου. Τιμοθέα. Μου τη στέλνεις, Ξέρεις εσύ. Όπως θωρείς, ο Θεός εν τζεγκαμιλάρης. Λοιπόν, ρωτούμε την πώς τη λαλούν. Λέει μας το όνομα της και μετά λαλούμε της. Ωραίο όνομα. Σχολιάζουμε το γελίο αν τσατίσει και μετά ρωτούμε την αν θέλει να της τσεράσουμε κανέναν καφέ. Στην αρχή να κάνει λίγα πούτσα, αλλά μετά είναι, πούμε, πρώτη φορά στο κορκό μας να μην σου τσεράσουμε έναν καφέ. Μα τι κάνουμε κάτω, θέλεις να σε βοηθήσουμε, να σου δείξουμε τα αξιοθέατα κτλ. Και μετά όλα θα γίνουν όπως πρέπει. Σωστά. Παναγιά μου, Παναγιά μου. Λοιπόν, θέλω έναν εθελοντή. Κωστής. Yes. Γεια σου. Γεια σας. Πώς σε λένε? Αντωνία. Ωραίο όνομα. Ναι, από το Μέγας Αντώνιος. Τι κάνουν στο χωριό μας? Ήρθα μια βόλτα. Να σας κεράσω ένα καφέ. Γεια σου, πάτερ μου. Γεια σου, γεια μου. Θέλω μια πληροφορία. Εσύ πρέπει να ξέρεις. Πες μου τι θέλεις, καλό. Θέλω την κυρία Τιμοθέα Νεάρτη. Θέλεις τι. Ποιος εσύ, τι θέλεις. Είμαι επιδότης του δικαστηρίου. Ξέρεις την, ναι. Ξέρω την, καλό. Επειδή από εκεί στο καφέ της και ήταν μέσα. Γυρεύω το σπίτι της. Για να της δώσω την επίδοση. Ξέρεις που είναι, πάτερ μου? Ξέρω, ναι, ξέρω. Έλατε, πέ μου. Τι έγινε τώρα? Τι έγινε, όλα καλά. Ρε παιδάκι μου, δεν εννοώ αυτό. Λέω πώς και φύγαμε. Εσύ ήθελες να την φέρουμε πίσω και με το ζόρι. Μη φοβάστε, θα μας τη στείλει πακέτο. Τι εννοείς? Να τη διώξει αυτή παρά να τη φέρουμε εμείς πίσω με το ζόρι, να μην έχει να λέει. Και γιατί να τη διώξει? Γιατί δεν έχει άλλη επιλογή, ξέρει αυτή. Όλα καλά, Γιώργη μου, όλα καλά. Σ' αγαπάω, το ξέρεις. Κι εγώ σ' αγαπάω, βρε Θοδώρα μου, αλλά δεν κατάλαβα. Δεν πειράζει, καλύτερα. Ήταν αυτός που κατάλαβα, θεία. Εκείνος, μαμά. Ναι. Νομίζω έπαιρνε προς την καφετέρια. Τι να μου να κάνουμε τώρα? Θεία, τι θες να κάνω, θες να φύγω, να κάνω αυτό που είπε η μάνα μου? Θεία, πες μου, αν θέλεις φεύγω τώρα. Ναι, νομίζω πρέπει να... Θα πάεις πού ποτέ. Πότε θα πάεις, άκουσες? Μια φορά έκανα τη βλακεία. Μια φορά έκανα τη βλακεία και έπαιζα σε τόσο γκλάμα και τόση σκέψη και βασανίζουν. Μια φορά λέμε την κουβέντα. Τώρα δεν θα επιτρέψω σε κανένα να σταθεί εμπόδιο στο σωστό και στο δίκιο. Τι είπε και κανένα. Κάτσε κάτω, πολύ. Sorry, μαμά. Και ο επιδότης? Δεν ξέρω. Κάτι να σκεφτώ. Να κάνεις εγώ τσίνο. Κάτσε κάτω, πολύ. Sorry, μαμά. Γιατί μου ρωτάς? Τι λέμε ο Πάτερ. Τι σου πάτε? Γιατί? Να του πω να πάμε σπίτι για έτσι καμιά πελά. Και με μου πει τώρα για την ανεργία του πολλά. Μένει ζήνια. Και το μου πει τώρα. Όχι.
Είπε μου πάρε, τι έκανα πολλά. Δεν νιώθω θα κάνω τίποτα. Θα μου πει το Όχι. Σίγουρα. Σίγουρα. Και πάμε σπίτι. Θα πάμε σπίτι. Και τα πάτε. Έτσι θα ξεσπάσω. Πάεκα. Ξέσπασα πριν. Πέρασε μου η πελάρα προς το παρόν. Πάμε σπίτι. Ρωτάω. Αχ, τι ωραία μέρα, τι ωραία μέρα! Όχι ωραία μέρα, βρε Θοδώρα μου, πάλι θα βρέξει λίγο. Αχ, Γιώργη μου, δεν καταλαβαίνεις καλέ μου, Γιώργη. Αχ, τι ωραία μέρα. Γιατί μας γράψανε, γιατί Θοδώρα μου. Γιατί γράψανε στην πόρτα μας, γιατί βρε Θοδώρα. Γιατί μας γράψανε, γιατί. Γιατί θα τον κλάψει η μάνα του. Ποιον? Γιατί θα φτύσει αίμα. Θα μετανιώσει την ώρα και τη στιγμή. Δεν ξέρει με ποιον τα έχει βάλει. Μα για ποιον λες βρε Θοδώρα μου? Στη φυλακή θα τον εκλείσω. Ποιον θα κλείσει η φυλακή? Πήγαινε μέσα τώρα, πήγαινε μέσα και βρες κάτι να το σβήσεις, άντε. Ωραία, εντάξει βρε Θοδώρα μου, εντάξει. Τώρα! Εντάξει βρε Θοδώρα μου, εντάξει. Δεν μου λες, ποιον θα κλάψει η μάνα του? Πόσο βλάκας μπορεί να είσαι. Πόσο βλάκας. Πήγαινε μέσα. Λοιπόν, όπως είπαμε, να. Ναι, πάει καλά η δουλειά μας. Παναγιά μου, Παναγιά. Τι είπαμε ότι πρέπει να κάνουμε? Ναι, να πάμε με τα νερά της. Έτσι. Παναγιά μου. Είσαι σίγουρος, ρε Γιάννη, είσαι εντάξει? Ναι, ρε. Εξηγηθήκαμε, κατάλαβες? Ναι, ρε. Κατάλαβες, ναι. Ναι, ρε. Είμαι τίποτε παλαβός. Τα καφεδάκια μας. Εμείς έχουμε όλη την καλή διάθεση, Αντωνία μου, να σε ξεναγήσουμε στο χωριό. Ναι, να σου δείξουμε τα αξιοθιάτα μας. Ναι, να σας δείξω όμως πρώτα εγώ τα δικά μου και μετά να μου δείξετε και εσείς τα δικά σας. Καλό. Πάρα πολλά ωραία. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Λοιπόν, θα περάσει αύριο το αφεντικό με τους βοηθούς του και να εισπράξει πρωί-πρωί. Μα θα σε ξεναγήσουμε. Δεν πειράζει, παιδιά. Μια άλλη φορά. Άντε, και να τα πούμε. Γεια σας. Ρε Γιάννη, μα τι έκαμες? Ναι, ρε. Αγόρασες τα ουλά. Ξέρεις πόσα είναι. Είναι ωραία πράγματα. Είναι ωραία, αλλά ριάλια κρατάς. Είσαι τέτοια. Γιατί ρε παιδιά. Δεν είπετε να πάμε με τα νερά της. Νιώθω πολύ άσχημα, θεία. Θες να κάνω κάτι εγώ? Τι να κάνεις, κόρη μου. Τι να κάνεις όπως ήρθαν έτσι τα πράγματα. Δεν ξέρω. Νιώθω πολύ άσχημα όμως. Να μην νιώθεις έτσι. Δεν φταίεις εσύ. Κι εγώ έτσι είσαι, μαμά. Συγγνώμη, δεν θέλω να φύγω, αλλά πρέπει να πω στο ιατρείο να με γυρεύκουν. Να πάει στο καλό, Δεσποιნა μου. Θέλεις βοήθεια, Δεσποινα μου? Κούλη. Όχι, μαμά, απλά επειδή μπορεί να έχει πολύ κόσμο στο ιατρείο και να μην προλαβαίνει η κοπέλα, να πάω και εγώ για μέ, να τη βοηθώ, να φωνάζω ονόματα, να κρατώ σειρά προσπεριότητας. Κούλη. Δεσποινα μου, να περάσεις και από τα παιδιά. Να τους πεις ότι η Αναστασία ένταμε. Ναι. Δεν το ξέρει ακόμα. Δεν προλάβαμε. Είναι πιέναμε να του το πούμε, αλλά είδαμε τον επιδότη. Μα για ποιο μιλούμε, ρε παιδιά? Κούλη. Μάμα. Δεν είναι μέσα. Όχι, από πότε. Αν νομίζεις γιατρά να μην κάνω μωρό και έχω πρωτοβουλίες. Πέτεις ρε άνυψη. Τι της θείας μου? Όχι, της κόμενας. Κούλη. Πόρτα. Δεν θα είναι αυτός? Σίγουρα. Ανοίξε τη. Όχι, δεν θα ανοίξουμε. Να χωστούμε. Εσύ μάμα την Αναστασία μπαίνετε από την πλευρά και εγώ με τη Δέσποινα που κάστουμε να πέντε. Ανοίξετε καλέ. Δεν ερχόμαστε όπως τα μωρά. Κουράτε έρθει τον επιδότης. Αναστασία, τι κάνεις να με...
Γέλασε μου ρε παιδιά. Γέλασε μου ρε παιδιά. Ήβραν το ευαίσθητο σημείο μου και αυτό είναι μείον μου. Τώρα πάτε. Πού έπιε. Πάτερ! Γέλασε σου και έφυγε κόρη. Ξέρω το. Αφού το ξέρεις γιατί σου γέλα πάντα. Μπέτσε εσύ. Γεια σας. Γεια σας εσύ. Τι θέλεις, βιάζουμε. Διαφημίζουμε κάποια προϊόντα. Δεν με ενδιαφέρει, έχω δουλειά. Είναι για τη γυναίκα, τον νοικοκυριό. Δεν με ενδιαφέρει, βιάζουμε. Για το παιδί. Παίρνα μέσα, κάτσε. Έχετε παιδιά. Περίπου. Καλό, μάνα μου. Γεια σας. Ποιος είσαι? Ο Παναγιώτης. Τουρισμό. Όχι, ήρθα για δουλειά. Δουλειά, τι δουλειά. Με με παρεξηγάς. Δεν μου κουτσούν πολύ πρώτο, είμαι ενδιαφέρον. Και εγώ σαν άνθρωπος με ενδιαφέρον. Έχω χιούμορ πολύ. Να μάθεις και εσύ να γράψω ένα βιβλίο. Τα χιουμοριστικά του Ράφη. The Ράφη Humorist. Ή σκέφτηκα τα γελάσματα του Ράφη. Ή τα άπαντα του Ράφη. Είναι πιο καλό τα άπαντα. Απάντα. Έπιες το. Απάντα. Ούπε να είμαι πολλά καλό τούτο. Θα το γράψω στο hard disk μου. Σημείωσα το. Παναγία μου, τα πελός σήμερα με προφτάνω. Λοιπόν, είναι τα δουλειά. Γυρεύκω την Τιμοθέα Νεάρχου. Να πάει στην καφετέρια της. Επία, είναι και Κύριε Λέτσον, το πρωί μου και μου τζέφα. Που να κάνουμε διάλειμμα, να πάει σπίτι της. Για που πάω. Από εδώ. Έτσι μου είπε ο πάτερ του Κούκου. Ο Παναγία με τόσο πάτον τέλειος εντανωμένος. Δεν του το πεις να χαρείς, γιατί το χέρι του είναι όπως τη φαούτον, όπως το φτιάρι. Έτσι και νευριάζει, όχι σου τι. Νομίζεις για απειλός, για τρίτο χέρι. Παναγία μου, προφτάνω σήμερα το πελός που είμαι. Λοιπόν, το σπίτι της Τιμοθέας είναι στην άλλη πάντα του χορκού. Ναι, καλό. Αχα. Με μου τα πιτά. Αχω. Κάμα τι περά. Ναι, αχα. Το παράκεπτε. Τι είπατε. Τι έπαθα. Έγραψε πάτη μπότα τι πελί. Ναι, έγραψα πας στην πόρτα αν της πελίνε. Τι. Γιατί έτσι ήθελα. Τι ένομισες, κυρία μου, γιατί το όλο το παραμύθι. Έκανε μας και αγαπήσαμε στις ύστερα εξύπεξες. Τι ένομισες, νόμισαν ότι να πελάνουμε και να κλαίμε. Όχι, ούτε να πελάνουμε, ούτε να κλαίμε. Μια χαρά είμαστε. Μια χαρά. Εντάξει. Το σβησες. Ναι. Καλά. Ναι. Σίγουρα. Σίγουρα, βρε Θοδώρα. Δεν φαίνεται κανένα σημάδι. Όχι. Να το περάσει και με ένα βερνίκι από πάνω. Γιατί? Για ασφάλεια. Τι ασφάλεια? Δεν θέλω να φαίνεται τίποτα, Γιώργη. Δεν θέλω να φαίνεται τίποτα. Μα δεν φαίνεται τίποτα, βρε Θοδώρα. Μου έλα να δεις. Δεν χρειάζεται να δω. Να το περάσει και με ένα βερνίκι από πάνω. Εντάξει. Και να σου πω. Έλα. Δεν χρειάζεται να πεις τίποτα στην κόρη μας. Τι να της πω? Γι' αυτό που έγινε. Για την πόρτα. Ναι, για την πόρτα. Δεν χρειάζεται να μάθει. Έχω να λάβει εγώ τώρα. Γιατί να μην μάθει, βρε Θοδώρα? Η οικογένειά μας δεν είναι. Να μην μάθει το κορίτσι ότι μας γράψανε κάτι στην πόρτα να έχει αυτή το νου της. Όχι, Γιώργη μου, δεν χρειάζεται να μάθει. Μη μου τα χαλάσεις πάλι, άκουσες. Άκουσα. Άντε, πήγαινε πίσω τώρα. Και το βερνίκι μην ξεχάσεις. Πού να σου εξηγώ τώρα, πάτερ μου. Όχι, εξήγαμε, είναι πολλά περίεργος να μάθω. Εξήγα μου. Πανικοβλήθηκα, πάτερ μου. Και πρέπει να φύγεις. Αντί να έρθεις να με έβρεις να μιλήσουμε, να του πεις κάτι. Μα ποιου να πει? Ήταν ανάγκη να φύγεις. Απόθε. Ήταν όλα στρωμένα. Μα ποια? Τώρα. Πότε? Τι κάνουν τώρα. Μα είναι τα πράγματα. Είναι ώρα τώρα, πάτερ. Σωστά, συγχώρα με, κόρη μου. Έχεις δίκιο, Τιμοθέα μου. Είναι ώρα. Τώρα έρθα για άλλα. Ναι, πατέρ μου, τώρα έχουμε άλλα προβλήματα από ό,τι φαίνεται. Ναι. Τώρα έχουμε ένα θέμα το οποίο χρήζει άμεσης δράσης. Χρήζει μας πάνω σκάτω, Ήρθε ο επιδότης. Ξέρουμε το πατέρ μου, τι σου λάλλω. Πού το ξέρετε? Είδαμε τον. Λοιπόν, έχουμε ένα αποστολή. Συνήθως λάβω εγώ την κουβέντα. Πολύ. Ακούστε με προσεκτικά. Πάει σίσια.
Το τρίτο καντούν είναι αριστερά, πάει σίσια και ο τέταρτον στρίψιμο δεξιά. Εντάξει, κατάλαβες μένα μου? Νομίζω. Τι νομίζεις, αφού καμάς εγώ τσάκα κατάλαβες, δεν το ξαναπώ. Όχι, κατάλαβα. Σίγουρα. Σίγουρα. Θέλει να έρθουμε στον Πατσιχάιστα. Όχι, είμαστε εντάξει, ευχαριστώ πολύ. Γεια σας. Στο καλό να πάεις. Βοηθούμε τον κόσμο, τι είναι. Παναγία μου, ταπελός που είμαι, δεν τον ρώτησαν τα ουλιά κάμψη θέλει στο όρκο μας. Αχ, Παναγία μου, έφυγε να το βρούσω που τα πισώνω ξα. Δεν μπορώ να κάνω. Να τον προλάβω, ξαναπάτας πες Μυριάθης, να δούμε να μπορούμε να κάνουμε μαζί. Άμπε παμπλόμ, του κιθεμπλόμ, άμπε παμπλόμ, του κιθεμπλόμ, πλην πλόμ. Είναι το Μυριάθης μου. Πέτε μου τα, επιδείξτε μου τα. Είπαμε ότι ενδιαφέρεστε μόνο για τα παιδικά, σωστά? Μόνο, παιδικά και βρεφικά. Μάλιστα. Πόσα παιδιά έχετε? Έναν προς το παρόν, αλλά έχω σκοπό να κάνω πολλά μωρά. Μάλιστα. Και πόσο χρονών είναι? Ποιον? Το μωρό. Έντζενη. Τι εννοείται έντζενη? Έντζενη, ένεδαμε. Δηλαδή? Τυπικά δεν είναι εδώ, αλλά είναι ώρα του, έρχεται. Ναι, κατάλαβα. Επίεν κάπου και νάρτη? Επίεν, μόνον ενάρτη. Πάλα είναι κατάλαβα, κυρία. Κυρία? Μυριάνθη το δικό σου. Αντωνία. Αντωνία μου, χαίρομαι πολύ. Λοιπόν, το μωρόν, έντζον έτοιμον ακόμα, ένεδαμε, τυπικά, αλλά περιμένουμε τον Άρτη. Δηλαδή δεν υπάρχει μωρό. Δεν υπάρχει, δεν το λαλείς. Δεν υπάρχει τυπικά, αλλά ενάρτη, εν ώρα του. Αλλά ακόμα να γεννηθεί. Ναι, ένα γεννήθηκε. Είπατε μου να σας επιδείξω παιδικά και ακόμα ένα γεννήθηκε το μωρό. Ναι, για να είμαστε προετοιμασμένοι. Ναι, αλλά εγώ έχω παιδικά από 6 ετών και άνω. Τέλος πάντων, και πότε με το καλόνι γέννα? Ποιος ξέρει. Μα, εν είσαστε έγκυος. Εγώ λέω ότι είμαι. Ο άντρας μου και γιατρός λένε ότι δεν είμαι. Πάλα είναι, κατάλαβα. Κοιτάξτε, δεν χρειάζομαι την επιστήμη για να μου πει αν είμαι έγκυος. Εγώ νιώθω έγκυος. Α, μάλιστα. Λοιπόν, θα μου τα δείξετε? Είσαστε σίγουροι? Για να καταλάβω. Επαντρευτήκετε πρόσφατα? Όχι, έχει χρόνια. Α, και τώρα αποφασίσετε να κάνετε μωρό? Όχι, έχει από την πρώτη νύχτα του γάμου. Α, δηλαδή δυσκολεύκεστε να κάνετε μωρό. Εγκαμνέτε. Ακόμα είσαι στο χωριό μας, επούλησες τίποτε? Όχι, μουντζα. Γεια σου, Χαράλαμπε μου. Όχι, περίμενε, Χαράλαμπε μου, σε παρακαλώ. Έστειλε με ο Πάτερ, πρέπει να μιλήσω οπωσδήποτε με το Σταύρο. Είναι καλό τώρα. Είναι καλό Σταύρος. Πέρανε, μπαϊκά. Ναι, αλλά πρέπει να του μιλήσω, σε παρακαλώ. Τάρα! Δεν θέλω. Δεν θέλω, ρε. Έλα, Σταύρο, σε παρακαλώ, είναι επίγον. Τι έγινε? Έστειλε με ο Πάτερ να σου πω δύο πράγματα. Τι πράγματα? Πρώτον, ότι η Αναστασία ευρέθηκε. Ξέρουμε, το πήγε πίσω στη μάνα της. Όχι, δεν πήγε πίσω στη μάνα της. Πήγε στη θεία της. Α. Ναι, αλλά να το συζητήσουμε μετά. Τώρα προέχει το δεύτερο μου να σου πω. Δηλαδή? Ήρθε ο επιδότης του δικαστηρίου και η κυρία Τιμοθέα θέλει τη βοήθεια μας. Σοβαρά? Ναι, ο Πάτερ είπε να μην σκεφτούμαστε τίποτε άλλο για σήμερα, μόνον τούτον και να δράσουμε αναλόγως. Τι πρέπει να κάνω? Πάτερ, να φύγουμε. Περίμενε ρε, αφού πιάσε τηλέφωνο ο δάσκαλος. Ναι. Και είπε ότι θέλει μας, τι τίποτα. Α, ναι. Ρε, είναι πριν 5 λεπτά που σου το είπαμε. Ποιο? Α, τον ήρθε.
Να μου κάνετε τα ρε. Ήμασταν αποστολή. Ήρθαμε να πιούμε κανένα καφέ. Και γιατί να με στο καφέ της μαμάς, γιατί είστε στον ανταγωνισμό. Ανταγωνισμό. Μιλάτε ρε. Αφού όποτε πάμε η μαμά σου θυμώνει μας. Α, ναι. Έχασα τίποτε. Εσύ όχι. Ο Γιάννης καμιά 500 ευρώ. Πόσα? Μα να προλείτε ρε, δεν καταλάβω. Για την κοπέλα. Ποια κοπέλα. Καμιά. Τι μας θέλεις επιγόν? Εγώ αποστολή. Πώς? Free. Yes! Για ποιαν κοπέλα? Για τη μάμα μου. Τι τριχομάλισες στην κόρη. Αφού είμαι για το μωρό. Παναγία μου, ξέρεις πότε γίνεσαι τζάζ με τον το ίσου. Ποιο? Τίποτε. Εσύ τι θέλεις να μου πεις? Α, ναι, εσύ να ξέρω πότε είναι Τιμοθέα. Πάμε να μάθουμε ποιος είναι. Τι θέλει, γιατί ήρθε, πότε ήρθε, ή να μπου γίνεν. Περίμενε, κόρη. Εζίασε τα πράγματα πριν έρθω. Δηλαδή? Τι δηλαδή, κόρη Μυριάνθη, ποιο είναι το πιο σημαντικό, ποιος είναι ο ξένος, ο ξαπιάς είναι το σουτιέν. Το σουτιέν. Αλλά να μάθουμε και ποιος είναι ο ξένος. Άτε πάλι, ποιος είναι η μάνα μου. Κανένας που θέλει κάνει καμιά δουλειά, κανένας ηλεκτρονός, κανένας υδραυλικός, ποτούτους. Σε σίγουρος? Τι θα θέλει κανένας στην Τιμοθέα. Λοιπόν, ας κάνουμε μια ανακεφαλαίωση από την αρχή, να δούμε που βρισκόμαστε. Ζιβανία. Γεια, κόρη. Κάμε κανένα μπραντισάουα. Κάμε μόνος σου. Άντε, Ζιβανία. Θεία. Ναι. Τώρα που μείναμε μόνες μας, Ναι. θέλω να σε ξαναρωτήσω. Γιατί πράγμα. Νιώθω πολύ άσχημα. Άτε πάλι. Όχι, δεν θέλω να έχεις πρόβλημα. Αναστασία μου, άκου μάνα. Θα σου το πω για τελευταία φορά και με ξαναρωτήσεις. Πρόβλημα θα έχω αν σε χάσω. Εγώ επήρα τις αποφάσεις μου. Και τέλειωσε για μένα. Θα κάνουμε εκείνο που πρέπει. Εκείνο που νιώθω εγώ καλά. Αλήθεια, θεία μου. Αλήθεια, κόρη μου. Σ' αγαπώ σαν μάνα μου, να το ξέρεις. Εγώ δεν σε αγαπώ σαν κόρη μου. Είσαι η κόρη μου. Λοιπόν, μην ταράξεις που δαμε και εγώ θα πάω στην αποστολή μου. Καλή τύχη, θεία μου. Γεια σας. Γεια σας. Είσαστε ο κύριος Παναγιώτης, ο επιδότης που γυρεύει την κυρία Τιμοθέα. Ναι. Α, ευτυχώς που σας ήβραμε για να μην κάνετε λάθος. Πήγε η καφετερία. Ναι, πήγε στην καφετερία. Αφού τώρα ήμουν. Ναι, πήγε, ξαναήρθε να κάνει διάλειμμα και ξαναπήγε. Ναι, α. Ναι, καλό. Εγώ μπορώ να πάω στην καφετερία. Ναι, πάει και ποδά, αλλά έχει ποδά συντόμου. Ποδά, να πάει ποδά και ούλο δεξιά. Εντάξει. Να το πατώτη. Γεια σας. Ψάχνετε κάποιον? Ναι, την καφετερία της κυρίας Τιμοθέας. Πού ποδά που πάω για συντομή, ναι. Ναι, από εδώ, ευθεία δεξιά. Όχι, μάλλον αριστερά. Συγχύστηκα. Δεξιά.
που μας. Επέρασε που μας. Οκ, over. Είπα ρε Ραφαέλο. Όχι, είπα κόρη. Γιατί? Πολλά γορκάτικο. Δεν μου κανένα cheers, κανένα στην υγειά σου, κανένα τσιν τσιν. Είπα ρε Ραφαέλο. Είπα κόρη. Κόρη. Ωραία. Νιώθεις τίποτε? Όχι, είναι ώρα. Κόρη ποτσίνο. Νιώθεις τίποτε παράξενο? Δηλαδή? Νιώθεις έτσι καμιά παράξενη ναύρα? Ναι. Τώρα που το λαλείς κάτι νιώθω. Σαν να γίνεται κάτι γύρω μας, ναι. Ναι. Σαν να γίνεται κάτι γύρω μας και εμείς είμαστε δαμέα χάπαροι. Νιώθεις το και εσύ, ναι. Ναι. Κάτι με πολύ ναξιόν. Ακούς μουσική. Ακούς το και εσύ, ναι. Ναι. Παναγία μας. Ακούω την. Σηκώστηκε η τρίχα μου. Τι να κάνουμε? Δεν ξέρω. Να βουρήσουμε, να φωνάξουμε, να τσιριλίσουμε. Σαν να πιούμε άλλο κανέναν, κόρη. Είπα ρε Ραφαέλο. Είπα κόρη. Πράβη μου. Συλλάβει και λίγο. Το όνομα Κυρίου ευλογημένον από του νυν και έως τους αιώνας. Το όνομα Κυρίου ευλογημένο από του νυν. Εγώ σας πολλά ευχαριστώ, νέα. Τι? Δώστε μου λίγο 10 ευρώ. Γιατί? Έχω έτσι ορκά αποστολή. Παναγιά μου, πόση χαρά. Το πισού μπορκεται, το πισού μπορκεται. Να μου πείτε τι έχει. Γιορτάζω, μ' ακούτε που το φωνάζω. Θα διασκεδάζω ως το πρωί. Καλήρης. Αναστασία μου, για όνομα του Θεού. Κύριος εμπελαμένος πάνω σε ένα σε αφήκη. Κάνει κακό της μάμας μου, ήταν να το λύσω, τη στράβα να πιάω και να το βάλω, να το στολίσω με πολλά αποσμητικά επίθετα. Τέλος, θα πάω εγώ να πάω να κάνετε εξέταση για την βαφτιστική μου και εγώ να λείπω. Τι μια? Ο λαός Ελίας ημέρωσε ένα στην Αθήνα παλέγα παντρεύει και εδώ τον Παύλο. Φαταρό, μία δεν λυθέτει. Ας πω, τόσο Παύλος, ποιος δεν πάνε τελικά. Κι ο κλήρος πέφτει εις τον πάτερ, κι ο κλήρος πέφτει εις τον πάτερ. Που ήταν ακάρπος πόλη, που ήταν ακάρπος πόλη. Ετοιμάσου. Τι να ετοιμάσω? Πάμε. Πού θα πάμε πάλι? Ξέρεις πολύ καλά που θα πάμε. Θα τη φέρουμε πίσω δια πυρός και σιδήρου. Κολοσιρτή. Πώς?